Μια μέρα ο μικρός δεινόσαυρος με την κόκκινη ουρά περπατούσε αμέριμνος σε κάποιο δάσος και εξερευνούσε την περιοχή. Έτσι όπως περπατούσε βρέθηκε μπροστά σε ένα άνοιγμα, κάτι σαν κατακόμβη, και εννοείται πως κατέβηκε τα σκαλάκια διότι του αρέσει πολύ να εξερευνά και να ανακαλύπτει καινούρια μονοπάτια. «Μα τι σκοτάδι είναι αυτό εδώ κάτω, τι μαυρίλα είναι αυτή», λέει ο μικρός δεινόσαυρος, ο οποίος βρισκόταν για πρώτη φορά στη ζωή του σε ένα τόσο σκοτεινό μέρος. «Τι δουλειά έχεις εδώ, μικρέ δεινόσαυρε?» Ο Ζεμπάντ τρόμαξε. «Συγγνώμη για την ενόχληση. Εγώ απλά κατέβανα κάτι σκάλες και βρέθηκα εδώ και ούτε ξέρω που βρίσκομαι», λέει ο Ζεμπάντ. «Καλώς ήλθες στον κάτω κόσμο», του λέει μια εντυπωσιακή πανέμορφη γυναίκα. «Τι, πού?» λέει ο Ζεμπάντ. «Στον κάτω κόσμο, στον Άδη. Εδώ είναι το βασίλειό μου. Είμαι η βασίλισσα Περσεφόνη, η γυναίκα του βασιλιά Πλούτονα. Και αυτός είναι ο Κέρβερος, το κατοικίδιό μου». «Είσαι η γυναίκα αυτού του τρομακτικού άγριου θεού?» ρωτάει ο Ζεμπάντ. Όχι και τρομακτικός ο βασιλιάς του κάτω κόσμου», λέει η Περσεφόνη. «Σε πληροφορώ πως είναι πολύ τρυφερός και ευγενικός, τουλάχιστον με μένα, τη γυναίκα του». «Μα πώς?» λέει ο Ζεμπάντ. «Εγώ ξέρω ότι σε απήγαγε από τη μητέρα σου, τη θεά Δήμητρα. Έγινε μεγάλος χαμός τότε». «Ναι, έτσι είναι», λέει η Περσεφόνη. «Με έκλεψε, όμως με έκλεψε επειδή με αγαπούσε. Ποτέ δεν μου έκανε κακό. Κάτσε να σου διηγηθώ την ιστορία. Έλα κοντά μου, μη φοβάσαι». Όλα ξεκίνησαν μία μέρα που βγήκα βόλτα στο λιβάδι να μαζέψω λουλούδια. Ο Πλούτονας με είχε ερωτευτεί. Από καιρό με παρακολουθούσε. Εκμυστηριεύτηκε τον ερωτά του στο θεό Δία. Ο θεός Δίας ήταν αδελφός του Πλούτονα. Επίσης έχει υπόψη σου ότι ο Δίας ήταν και πατέρας μου. Ο πατέρας μου που λες, χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες που θα είχε η αρπαγή μου, έδωσε στον Πλούτονα το πράσινο φως. «Δική σου», του είπε. Δεν λογάριασε όμως τη μαμά μου, τη θεά Δήμητρα. Η μαμά μου, η θεά της γεωργίας, της καρποφορίας, των δέντρων και των λουλουδιών της γης, έφερε τον κόσμο τούμπα για να με βρει. Μου είχε μεγάλη αδυναμία, δεν μπορούσε στιγμή χωρίς εμένα. Και εγώ την αγαπούσα. Οι πρώτες μέρες μακριά της ήταν εφιαλτικές. Όπως είπαμε, ήμουν στο λιβάδι και μάζευα λουλούδια. Ξαφνικά άνοιξε η γη μπροστά μου και μέσα από τη γη ξεπετάχτηκε ο βασιλιάς Πλούτονας. Ούτε και κατάλαβα για πότε με άρπαξε και με κατέβασε στον κάτω κόσμο, στον Άδη. Φώναζα με όλη μου τη δύναμη για να με ακούσει η μητέρα μου, αλλά δυστυχώς κανείς δεν μπορούσε να με ακούσει. Βρισκόμουν στα βάθη της γης. Εκεί ο βασιλιάς του σκότους μου ανακοίνωσε το μεγάλο του έρωτα και πως θα με κάνει γυναίκα του και βασίλισσα. Η μανούλα μου δεν είχε ιδέα που βρισκόμουν. Με έψαχνε, φώναζε το όνομά μου, ρωτούσε θεούς και ανθρώπους να μάθει αν με είδε κανείς. Αλλά τίποτα. Η μητέρα μου πλέον είχε φτάσει σε απελπιστικό σημείο. Είχε πλέον θυμώσει τόσο πολύ που απέσυρε την ευλογία της από την καρποφορία της γης. Ήταν αποφασισμένη να οδηγήσει τη γη στην απόλυτη ξηρασία. Όλη η φύση ξεράθηκε, όλα μαράθηκαν. Ένα τοπίο σεληνιακό ήταν όλα, μια νεκρή φύση. Και το χειρότερο, οι άνθρωποι και τα ζώα δεν είχαν πλέον τροφή. Η πείνα άρχισε να κυριαρχεί πάνω στη γη. Η μητέρα μου έκλαιγε ασταμάτητα και συνέχιζε να φωνάζει το όνομά μου. Στο τέλος, ο ήλιος λύγησε που την έβλεπε να κλαίει μέρα νύχτα. Λυπήθηκε τη μαμά μου και της είπε πού ήμουν. Ο ήλιος είχε παρακολουθήσει ακριβώς τι είχε γίνει την ημέρα της αρπαγής μου. Άλλωστε, τίποτα δεν μένει κρυφό κάτω από τον ήλιο. Της είπε λοιπόν ότι βρίσκομαι στον κάτω κόσμο. Τότε η θεά Δήμητρα έτρεξε στο θεό Δία, τον πατέρα μου.
Ο Δίας δεν φαντάστηκε τις συνέπειες που είχε η αρπαγή μου πάνω στη γη. Επίσης δεν ήθελε να στενοχωρήσει ούτε τη θεά Δήμητρα που ήταν αδελφή του, ούτε τον Πλούτονα που ήταν αδελφός του. Εμένα την κόρη του, ούτε που με ρώτησε τι θέλω στη ζωή μου. Είχα γίνει αντικείμενο διαπραγμάτευσης. Έτσι λοιπόν κατέληξαν στην εξής συμφωνία. 6 μήνες το χρόνο θα μένω στον κάτω κόσμο, στο πλευρό του συζύγου μου, του Πλούτονα, και 6 μήνες το χρόνο θα ανεβαίνω στη γη και θα είμαι στο πλευρό της μητέρας μου. Ο βασιλιάς του κάτω κόσμου όμως, ο οποίος με είχε ερωτευτεί παράφορα, μου έδωσε πριν ανέβω στη γη να φάω κάτι μαγεμένους σπόρους ροδιού. Αυτοί οι σπόροι, μικρέ δεινόσαυρε, σφράγισαν τη μοίρα μου. Με κράτησαν για πάντα δεμένη με τον κάτω κόσμο. Τους μήνες λοιπόν που θα περνούσα πάνω στη γη, η μανούλα μου ήταν χαρούμενη. Είχαμε άνοιξη και καλοκαίρι. Όλα γύρω καρποφορούσαν. Ενώ τους μήνες που επέστρεφα στον κάτω κόσμο, επικρατούσε φθινόπωρο και χειμώνας. Το κρύο και το χιόνι ήταν παντού. Τα φύλλα έπεφταν από τα δέντρα και η καρποφορία σταματούσε. Να ξέρεις, Σεμπάντ, όταν έχουμε άνοιξη και καλοκαίρι, βρίσκομαι με τη μαμά μου, τη θεά Δήμητρα. Όταν έχουμε φθινόπωρο και χειμώνα, είμαι με τον άντρα μου, τον βασιλιά Πλούτονα, τον άρχοντα του κάτω κόσμου. Φαντάζομαι, θα είναι δύσκολο να ζεις 6 μήνες με τον απαγωγέα σου. Αλήθεια, πώς σου συμπεριφέρεται, ρωτάει ο Σεμπάντ την Περσεφόνη. Μάθε λοιπόν πως είναι πάρα πολύ καλός μαζί μου. Με λατρεύει, μου χαρίζει κοσμήματα, με έχει βασίλισσα. Ένα θα σου πω, στο τέλος τον αγάπησα κι εγώ. Αλήθεια, ρωτάει ο Σεμπάντ. Αλήθεια σου λέω. Μάλιστα, ζήλευα όταν μιλούσε με άλλες. Μια φορά φαντάσου από τη ζήλια μου που τον έβλεπα να είχε πολλά πάρε δώσε με την νύμφη Μίνθη, ζήλεψα τόσο πολύ που την μεταμόρφωσα σε δυόσμο. Και μια άλλη νύμφη που άρχισε και αυτή κρυφά να βλέπει τον Πλούτονα, την νύμφη Λεύκα, αυτή την μεταμόρφωσα σε δέντρο. Βλέπω, βασίλισσα Περσεφόνη μου, πως έγινες πραγματική βασίλισσα του σκότους, λέει ο Σεμπάντ. Αυτό είναι αλήθεια, μικρέ δεινόσαυρε, λέει η Περσεφόνη. Απολαμβάνω τις μέρες μου και περνάω όμορφα όλο το χρόνο. Είτε βρίσκομαι πάνω στη γη με τη μητέρα μου, είτε στον κάτω κόσμο με τον άντρα μου.